Τμήμα Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας, κατεύθυνση λήψη επιχειρηματικών αποφάσεων. Η κατεύθυνση δίνει έμφαση στη λήψη επιχειρηματικών αποφάσεων, στον επιχειρησιακό σχεδιασμό και στην οικονομική ανάλυση οικονομικών και επιχειρηματικών μεγεθών. Ταυτοποιούνται και εκτιμώνται οι σχέσεις ανάμεσα στη δομή, τη συμπεριφορά και την απόδοση ανοιχτών επιχειρησιακών συστημάτων. Δίνεται έμφαση στις ποσοτικές μεθόδους διοίκησης και ανάλυσης. Δηλώσεις μαθημάτων. Στο 5ο και 6ο εξάμηνο έχετε 3 μαθήματα υποχρεωτικά και έχετε 3 μαθήματα επιλογής από τα 6 προσφερόμενα μαθήματα επιλογής της κατεύθυνσης. Στο 7ο και 8ο εξάμηνο είτε δηλώνετε τα 3 υποχρεωτικά μαθήματα και επιλέγετε 3 από τα προσφερόμενα μαθήματα επιλογής της κατεύθυνσης, είτε δηλώνετε τα 3 υποχρεωτικά μαθήματα και επιλέγετε 2 από τα προσφερόμενα μαθήματα επιλογής της κατεύθυνσης και επίσης δηλώνετε την εκπόνηση πτυχιακής εργασίας. Στο 5ο εξάμηνο, τα υποχρεωτικά μαθήματα είναι η διοίκηση λειτουργιών, η λήψη επιχειρηματικών αποφάσεων και επιχειρησιακή πολιτική και στρατηγική, και τα μαθήματα επιλογής είναι οι διεθνείς σχέσεις και θεσμοί, εισαγωγή στον τουρισμό και στη τουριστική οικονομία, χρηματοοικονομική ανάλυση και αποτίμηση επιχειρήσεων, δίκαιο δημόσιας διοίκησης και ψηφιακής διακυβέρνησης, πληροφοριακά συστήματα διοίκησης και ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Στο 6ο εξάμηνο, τα υποχρεωτικά μαθήματα είναι ηλεκτρονική μάθηση διδακτική, στοχαστική μοντελοποίηση και προσομοίωση, μάρκετινγκ διοίκηση επώνυμου προϊόντος, και τα μαθήματα επιλογής είναι οικονομικά μαθηματικά, οικονομική της διοίκησης, στοιχεία εμπορικού δικαίου, ψηφιακό μάρκετινγκ, ψηφιακή λογιστική διαχείριση και έλεγχος αξιοπιστίας και διασφάλισης ποιότητας λογισμικού. Στο 7ο εξάμηνο, τα υποχρεωτικά μαθήματα είναι πληροφοριακά συστήματα διαχείρισης πελατών, ποσοτικές μέθοδοι στη λήψη επιχειρηματικών αποφάσεων και δίκαιο της πληροφορικής και του διαδικτύου, και τα μαθήματα επιλογής είναι διαχείριση έργων και διοικητική κινδύνων, ποιότητα και πρότυπα, συμπεριφορά ψηφιακού καταναλωτή, συστήματα τηλεκπαίδευσης και ψηφιακός μετασχηματισμός αστικής διακυβέρνησης. Και φυσικά η επιλογή εάν έχετε πτυχιακή εργασία. Στο 8ο και τελευταίο εξάμηνο, τα υποχρεωτικά μαθήματα είναι η μεθοδολογία έρευνας, διοικητική λογιστική και ξένη γλώσσα ορολογία, και τα μαθήματα επιλογής είναι διεθνείς επιχειρήσεις και ψηφιακός μετασχηματισμός, κινητό και διάχυτο ηλεκτρονικό εμπόριο, διοίκηση τουριστικών επιχειρήσεων και οργανισμών, κοινωνική εκπαιδευτική πολιτική, εικονικές επιχειρήσεις και διαδίκτυο των πραγμάτων και διαλειτουργικότητα πληροφορικών συστημάτων. Και φυσικά η δήλωση και πάλι της πτυχιακής για όσους έχουν επιλέξει την πτυχιακή εργασία. Γεια σας, λέγομαι Γιωτόπουλος Κωνσταντίνος και είμαι επίκουρος καθηγητής του Τμήματος Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας και θα σας παρουσιάσω την κατεύθυνση των πληροφοριακών συστημάτων του τμήματός μας. Η κατεύθυνση των πληροφοριακών συστημάτων του τμήματός μας έχει σκοπό να εφοδιάσει τους φοιτητές μας με υψηλό επίπεδο γνώσεων και δεξιοτήτων στα πληροφοριακά συστήματα και να τους καταρτήσει στην αξιοποίηση υφιστάμενων και αναδυόμενων τεχνολογιών πληροφορικής και επικοινωνιών για επιχειρήσεις και οργανισμούς. Η βασική στόχη της κατεύθυνσης των πληροφοριακών συστημάτων είναι να παρέχουμε ένα ολοκληρωμένο υπόβαθρο γνώσεων στην πληροφορική, συνδυάζοντας τις απαραίτητες γνώσεις οργάνωσης και διοίκησης και βασικές γνώσεις που αφορούν την επιχειρηματικότητα και την καινοτομία. Δεύτερος βασικός στόχος είναι η ανάπτυξη της ικανότητας εκτίμησης της σημασίας των πληροφοριακών συστημάτων στο επιχειρηματικό περιβάλλον και η διαμόρφωση ενός ξεκάθαρου προσδιορισμού των σχέσεων μεταξύ πληροφοριακών συστημάτων και επιχειρήσεων, στοχεύοντας την ευθυγράμμιση των πληροφοριακών συστημάτων με την επιχειρησιακή στρατηγική. Τρίτος στόχος είναι η ανάπτυξη της ικανότητας ανάλυσης, σχεδίασης, ανάπτυξης, διαχείρισης και εφαρμογής των πληροφοριακών συστημάτων σε συνδυασμό με την ικανότητα της κριτικής αξιολόγησης των χρησιμοποιούμενων προσεγγίσεων και τεχνικών. Επιπρόσθετη στόχη είναι η κατανόηση του ρόλου των πληροφοριακών συστημάτων στην ενίσχυση της επιχειρηματικότητας, της καινοτομίας και στη δημιουργία startup επιχειρήσεων. Πέμπτος στόχος είναι η παροχή δεξιοτήτων αποτελεσματικής εργασίας ως μέλος μιας ομάδας, η αποτελεσματική διοίκηση μιας ομάδας, η επίλυση προβλημάτων και η επαγγελματική παρουσίαση επιχειρηματικών ιδεών. Τέλος, βασικός στόχος είναι επίσης και η ανάπτυξη δεξιοτήτων σχετικά με την επαγγελματική εξέλιξη μέσα σε μια επιχείρηση ή σε έναν οργανισμό ή ακόμα και στον ερευνητικό ακαδημαϊκό χώρο. Τα βασικά μαθησιακά αποτελέσματα της κατεύθυνσης των πληροφοριακών συστημάτων αφορούν καταρχήν την γνώση και κατανόηση της επιστήμης της πληροφορικής και των πληροφοριακών συστημάτων, την απόκτηση διανοητικών δεξιοτήτων στον τομέα αυτό,
την υιοθέτηση συγκεκριμένων επαγγελματικών και πρακτικών δεξιοτήτων από τους φοιτητές μας και την απόκτηση επίσης εγκάρσιων δεξιοτήτων, οι οποίες θα τους βοηθούν να μεγιστοποιήσουν τα επιθυμητά τους αποτελέσματα. Η κατεύθυνση των πληροφοριακών συστημάτων προσφέρει ένα ολοκληρωμένο σύνολο μαθημάτων στα 4 τελευταία εξάμηνα των σπουδών του Τμήματος Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας. Συγκεκριμένα, στο 5ο και στο 6ο εξάμηνο ο φοιτητής της κατεύθυνσης των πληροφοριακών συστημάτων υποχρεωτικά πρέπει να παρακολουθήσει 3 μαθήματα κατεύθυνσης και να επιλέξει 3 μαθήματα επιλογής από τα 6 διαθέσιμα. Ενώ στο τελευταίο έτος των σπουδών του Τμήματος Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας της κατεύθυνσης των πληροφοριακών συστημάτων, στο Ζ και στο Ι εξάμηνο, πέρα από τα μαθήματα, το πρόγραμμα σπουδών μας προσφέρει και το μάθημα της πτυχιακής εργασίας. Έχει δηλαδή τη δυνατότητα ο φοιτητής στο Ζ και στο Ι εξάμηνο να εκπονήσει την πτυχιακή του εργασία, η οποία αντιστοιχεί σε 10 ECTS, και να αντικαταστήσει 2 μαθήματα επιλογής, ένα του 7ου εξαμήνου και ένα μάθημα επιλογής του 8ου εξαμήνου. Επομένως, οι φοιτητές μας στο τελευταίο χρόνο σπουδών θα μπορούν είτε να επιλέξουν 3 μαθήματα επιλογής από 6 διαθέσιμα, είτε 2 μαθήματα επιλογής από τα 6 διαθέσιμα, συν την πτυχιακή τους εργασία. Τώρα, λίγα λόγια για τα μαθήματα τα οποία προσφέρουμε στην κατεύθυνση των πληροφοριακών συστημάτων ανά εξάμηνο. Στο 5ο εξάμηνο έχουμε 3 υποχρεωτικά μαθήματα, που είναι η επιχειρηματική ευφυΐα και ανάλυση μεγάλων δεδομένων, τα πληροφοριακά συστήματα διοίκησης και η ψηφιακή οικονομία και το ηλεκτρονικό εμπόριο. Τέλος, στα προαιρετικά μαθήματα περιλαμβάνονται τα λειτουργικά συστήματα, η ανάπτυξη και σχεδίαση εφαρμογών για κινητές συσκευές, ηλεκτρονική διακυβέρνηση, τεχνολογία λογισμικού στην πράξη, διαχείριση ψηφιακού περιεχομένου και επικοινωνίας ανθρώπου υπολογιστή και το δίκαιο δημόσιας διοίκησης και ψηφιακής διακυβέρνησης. Στο 6ο εξάμηνο, τα 3 υποχρεωτικά μαθήματα είναι το ψηφιακό μάρκετινγκ, η ηλεκτρονική μάθηση διδακτική και τα συστήματα διαχείρισης επιχειρησιακών πόρων, ενώ τα προαιρετικά μαθήματα αποτελούνται από τεχνολογίες διαδικτύου, αλγοριθμικό μάρκετινγκ, τεχνικές επεξεργασίας δεδομένων, τον έλεγχο αξιοπιστίας και διασφάλιση ποιότητας λογισμικού, η επιχειρηματική αναλυτική και τεχνολογίες εξατομίκευσης και οικονομικά μαθηματικά. Στο Ζ εξάμηνο, τα 3 υποχρεωτικά μαθήματα είναι τα συστήματα τηλεκπαίδευσης, η ανάπτυξη διαδικτυακών και νεφοϋπολογιστικών εφαρμογών και τα προηγμένα θέματα βάσεων δεδομένων. Ενώ τα προαιρετικά είναι ψηφιακός μετασχηματισμός αστικής διακυβέρνησης, εξόρυξη δεδομένων και μηχανική μάθηση, ποιότητα και πρότυπα, δυναμικά συστήματα, ανάλυση δεδομένων χρηματοοικονομικών αγορών και εκπαιδευτική αξιολόγηση. Στο Ι εξάμηνο έχουμε προηγμένα θέματα ανάλυσης δεδομένων, κινητό και διάχυτο ηλεκτρονικό εμπόριο, ξένη γλώσσα και ορολογία, ενώ στα προαιρετικά μαθήματα έχουμε εικονικές επιχειρήσεις και διαδίκτυο των πραγμάτων, διαλειτουργικότητα πληροφοριακών συστημάτων, χρηματοοικονομική τεχνολογία και ασφάλεια ψηφιακών συναλλαγών. Οι βασικές επαγγελματικές προοπτικές που προσφέρει η κατεύθυνση των πληροφοριακών συστημάτων αφορούν μια ολόκληρη βεντάλια, ένα ολόκληρο πλέγμα από επαγγελματικές προοπτικές που αφορούν βασικούς τομείς της επιχειρηματικότητας και της καινοτομίας, τη διαχείριση γνώση και την επιχειρηματική ευφυΐα, το business intelligence, την ανάλυση συστημάτων, τον σύμβουλο των πληροφοριακών συστημάτων, τον επιχειρηματικό αναλυτή, την εργασία στον τομέα των πληροφοριακών συστημάτων τύπου ERM, CRM, όπως επίσης και στελέχη ψηφιακών επιχειρήσεων. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.